Καλό απόγευμα από το Σπύρι στη Φύση. Σήμερα θα μιλήσουμε για αειφόρο τουρισμό. Θα δούμε την περιβαλλοντική πολιτική που εφαρμόζουν ξενοδοχεία και αγροτουριστικά καταλύματα στην Κύπρο. Οι αειφόρες ή βιώσιμες παρεμβάσεις στη ξενοδοχειακή βιομηχανία στην Κύπρο κάποτε εναπόκειτο στην περιβαλλοντική κουλτούρα του κάθε ξενοδόχου. Η παγκόσμια τάση της τουριστικής βιομηχανίας όμως δημιουργεί την επιτακτική ανάγκη για ενσωμάτωση της περιβαλλοντικής συνείδησης σε ένα ολοκληρωμένο πακέτο διακοπών όπου και ταξιδεύει κανείς. Το 2006 δημιουργήθηκε ο Κυπριακός Σύνδεσμος Αειφόρου Τουρισμού με σκοπό να αλλάξει την περιβαλλοντική συμπεριφορά των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων του νησιού. Σε συνεργασία με τους μεγαλύτερους ταξιδιωτικούς πράκτορες του κόσμου, προσπαθεί μέσα από συντονισμένες ενέργειες και προγράμματα να προάγει τον αειφόρο τουρισμό στην Κύπρο. Το γεγονός ότι διατηρεί στενές σχέσεις με τα ξενοδοχεία του τόπου μας βοήθησε στο να συμμετάσχουν στα προγράμματα αειφορίας με απρόσμενη επιτυχία. Το 2015, μάλιστα, στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Υπεύθυνου Τουρισμού, η Κύπρος, εφαρμόζοντας τα ελάχιστα κριτήρια αειφορίας, πήρε στο Λονδίνο τη δεύτερη θέση παγκοσμίως. Ξεκινήσαμε με απότερο σκοπό την προώθηση του αειφόρου τουρισμού στην Κύπρο. Και αν θέλετε να γίνει η Κύπρος αειφόρος προορισμός. Και ξεκινήσαμε διάφορα προγράμματα αειφορίας, όπως το έναν ήταν τα Village Routes, που εθαρρύναμε τον κόσμο να πηγαίνει στην Ήπεθρο για να εξοδιάζει χρήματα στην Ήπεθρο για να μην μένει μόνο στα παράλια. Όταν είχαμε το πρόβλημα τότε μαζί με το νερό, αν θυμάστε το 2008, είχαμε κάνει ένα πρόγραμμα. Ο βιώσιμος τουρισμός συμφέρει ή στα αγγλικά Sustainable Tourism is good for business. Αυτό το πρόγραμμα διήρκησε 6 μήνες και είχαμε δώσει έναν εγχειρίδιο, το οποίο ήταν από το Travel Foundation του Ηνωμένου Βασιλείου που είμαστε συνδεδεμένοι. Αυτό το εγχειρίδιο ήταν και στα ελληνικά μαζί με έναν DVD που έδειχνε διάφορες μικρές εισηγήσεις για εξοικονόμηση νερού και ενέργειας που αποτείνονταν στους ξενοδόχους. Αποτέλεσμα αυτού του προγράμματος ήταν εξοικονόμηση πέραν του μισού εκατομμυρίου από πρακτικές. Εξοικονόμηση ενέργειας και νερού στα ξενοδοχεία. Ένα άλλο πρόγραμμα που είχαμε κάνει το 2010 ήταν η μείωση του πλαστικού στη ξενοδοχειακή βιομηχανία, τόσο στα ξενοδοχεία και στα self-catering. Με παράδειγμα, χάρη, ψάξαμε να μην χρησιμοποιούν με την παρότρινση του τουριστικού πράκτορα, ένα ξενοδοχείο συγκεκριμένα σταμάτησε να χρησιμοποιεί τα πλαστικά ποτήρια στην πισίνα. Χρησιμοποιήσαν αυτά τα ποτήρια που δεν είναι μιας χρήσης. Επίσης, σταμάτησαν να βάζουν στα cocktails τα καλαμάκια. Και με την ενθάρρυνση και του τουριστικού πράκτορα, αν ο πελάτης το ζητούσε, τότε βάζαμε καλαμάκι στο κόκτέιλ. Ακόμη μια άλλη εισήγηση που είχαμε τότε κάνει, δεν είχαμε. Ενθαρρύναμε τους ξενοδόχους να μην βάζουν την πλαστική σακούλα στο δωμάτιο. Το δωμάτιο του ξενοδοχείου έχει 2 καλάθους αχρήστων, αν θέλετε, 2 μικρούς καλάθους. Ένα είναι στο αποχωρητήριο, στο μπάνιο, και το άλλο είναι στο δωμάτιο. Στον κάλαθο του προδωματίου τους είχαμε πει να μην βάζουν την πλαστική σακούλα και ενθαρρύναμε τους πελάτες τα υγρά απορρίμματα να τα βάζουν στον κάλαθο στο μπάνιο. Κάτι άλλο που είχαμε κάνει στα self-catering, είχαμε κάνει μια σακούλα ρουχιατινή κυπριακής παραγωγής και τη δίναμε στους τουρίστες της Thomas Cook που έρχονται να κάνουν διακοπές για μια εβδομάδα, ή 10 μέρες ή 14 μέρες σε self-catering διαμερίσματα. Και τους ενθαρρύναμε όταν πηγαίνανε στο σούπερ μάρκετ για να ψωνίσουν να μην χρησιμοποιούν τις πλαστικές σακούλες που τους έδινε το σούπερ μάρκετ, αλλά να παίρνουν μαζί τους αυτήν τη σακούλα. Είναι στοχευμένα και μετρήσιμα τα μέτρα αυτά που έχουμε εφαρμόσει στη ξενοδοχειακή βιομηχανία και στην τουριστική βιομηχανία, αν θέλεις, που είχαν πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα. Οι τουρίστες επιλέγουν όλο και περισσότερο και είναι και πιο ευαίσθητοι σε θέματα αειφόρου ανάπτυξης. Γι' αυτό και επιλέγουν προορισμούς και καταλύματα τα οποία έχουν ευαισθησία. Το μήνυμα αυτό το έχουν πάρει και οι οργανωτές ταξιδιών και έτσι στις αξιολογήσεις που κάνουν στους διάφορους προορισμούς έχουν σαν κύριο παράγοντα το θέμα της αειφόρου ανάπτυξης. Οι πρακτικές που εφαρμόζονται όσον αφορούν την αειφόρου ανάπτυξη αφορούν όλους. Καταρχήν είναι η ίδια πολιτεία, είναι οι κοινότητες, είναι οι φορείς του τουρισμού που είναι τα ξενοδοχεία, οι τουριστικοί πράκτορες. Όλοι πρέπει να εφαρμόζουν πολιτική προς αυτήν την κατεύθυνση. Δηλαδή προς να δείξουμε και σαν Κύπρος ιδιαίτερα, αφού μιλούμε για τον τόπο μας, ότι ο τόπος μας είναι πράγματι ευαίσθητος σε αυτό το σημείο. Και όλα τα καταλύματα της Κύπρου, αλλά και όλοι οι παραγόντες που ασχολούνται με τον τουρισμό, κάνουν μεγάλες προσπάθειες αυτή τη στιγμή, ακριβώς διότι υπάρχει και η ζήτηση
από τους τουρίστες σε αυτόν τον τομέα. Οι πρακτικές που εφαρμόζονται σε αυτόν τον τομέα είναι πολυδιάστατες. Καταρχήν, τα τελευταία χρόνια γίνονται μελέτες. Υπάρχουν επιτροπές, όπως η Επιτροπή του Αειφόρου Τουρισμού, που είναι ιδιωτική πρωτοβουλία. Υπάρχουν όμως και επιτροπές στους διάφορους οργανισμούς που ασχολούνται με τον τουρισμό, όπως είναι ο ΚΟΤ. Και μέσω των μελετών βλέπουν τι γίνεται και σε άλλες χώρες, αλλά βλέπουν και στην Κύπρο τι καλύτερο μπορεί να γίνει. Ένα παράδειγμα που μπορώ να αναφέρω είναι ότι οι ξενοδόχοι έχουν γίνει και ήδη ευαίσθητοι σε αυτόν τον τομέα, εφόσον υπάρχει και ζήτηση γενικότερα, και είναι πολύ προσεκτικοί γενικά με τους πόρους που διαθέτει κάθε ξενοδοχείο. Είτε αφορά την ενέργεια, είτε αφορά το νερό, είτε αφορά τη διαχείριση απορριμμάτων. Και με αυτόν τον τρόπο υπάρχει και οικονομική εξοικονόμηση γενικότερα, αλλά υπάρχει και γενικότερα προστασία προς το περιβάλλον. Υπάρχει στροφή προς τον αειφόρο τουρισμό, διότι βλέπουν ότι εδώ είναι και ένα σημαντικό σημείο για το μέλλον. Ακριβώς διότι ο κόσμος, λόγω και των προβλημάτων που υπάρχουν στη φύση και γενικότερα στις διάφορες χώρες με το περιβάλλον, επειδή υπάρχει και στροφή του κόσμου προς αυτόν τον τομέα, ήδη οι τουριστικοί πράκτορες, βλέποντας την τάση, και ήδη πρέπει να ακολουθήσουν αυτόν τον τρόπο επιλογής που έχουν πλέον οι πελάτες, οι ταξιδιώτες δηλαδή, με την έννοια ότι έχουν γίνει πιο ευαίσθητοι γενικά στον τομέα. Όσον αφορά το θέμα πώς επιλέγουν οι τουρίστες και προς ποιον κατεύθυνση πάνε, γενικά με το θέμα της επιλογής των χώρων ή των τόπων που είναι πιο ευαίσθητοι στην αειφόρο ανάπτυξη, η απάντηση είναι ότι η Ευρώπη είναι πλέον γενικά πολύ ευαίσθητη σε αυτό το θέμα. Γι' αυτό και η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω διαφόρων επιτροπών έχουν καθορίσει και έχουν προγραμματίσει τρόπους ενίσχυσης αυτού του τομέα, που και εμείς σαν Κύπρο, εφόσον είμαστε μέλη, πρέπει να ακολουθήσουμε. Τώρα, οι τουρίστες, ειδικά οι τουρίστες της κεντρικής και της βόρειας Ευρώπης, είναι περισσότερο ευαίσθητοι, και αυτό όλοι το γνωρίζουμε, όσον αφορά, επειδή και στην ίδια τη χώρα τους εφαρμόζουν αρκετές πρακτικές που αφορά την αειφόρο ανάπτυξη και γενικά την προστασία του πρασίνου. Άρα, εφόσον είναι και ήδη ευαίσθητοι, προσπαθούν και επιλέγουν χώρες οι οποίες έχει σημασία αυτός ο τομέας. Τώρα, δεν σημαίνει αυτό ότι είναι ο πρώτος παράγοντας επιλογής, όμως εφόσον έχουν επιλογή να πας σε ένα ξενοδοχείο το οποίο αξιολογείται ότι είναι πιο ευαίσθητο σε θέματα διαχείρισης πόρων ή γενικά στο θέμα της αειφόρου ανάπτυξης, τότε ναι, θα επιλεγεί πρώτον αυτό το ξενοδοχείο. Εξορισμού ο όρος αειφορία τουρισμού καταδεικνύει και ακριβώς τη διαχρονική της αξία και σημασία, μια και η λέξη, η οποία είναι σύνθετη όπως ξέρουμε της ικανότητας να φέρουμε SAE, δηλαδή διαχρονικά αυτό που το οποίο ασχολούμαστε, άρα η ανάγκη, το τουριστικό μας προϊόν, όχι μόνο να καταναλώνεται για τις υπάρχουσες τωρινές ανάγκες του τουρίστα που μας επισκέπτεται, αλλά να γίνεται με τέτοιο συνετό τρόπο που να διασφαλίζει ότι θα είναι εκεί και να διατηρεί την αυθεντικότητα, την ιδιαιτερότητα του, τα στοιχεία εκείνα που κάνουν την Κύπρο ιδιαίτερη και τις προσδίδουν πρόσθετη αξία στα μάτια του έμπειρου και περιβαλλοντικά ευαισθητοποιημένου τουρίστα του 21ου αιώνα, και έτσι με αυτό ως γνώμονα συμβάλλουμε και εμείς από τη δική μας σκοπιά στην αειφορία της τουριστικής ανάπτυξης του τόπου μας. Αυτό δεν είναι μόνο με λόγια, αλλά και έμπρακτα με διάφορες πρωτοβουλίες και δράσεις που παίρνει ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Ξενοδόχων, τόσο με τη διοργάνωση ημερίδων προς τα μέλη του, ώστε να πετυχαίνουμε την υπεύθυνη και συνετή περιβαλλοντική διαχείριση των ξενοδοχειακών επιχειρήσεων,
είτε είναι μέσω της πιο συνετούς αξιοποίησης και κατανάλωσης των ενεργειακών και υδάτινων μας πόρων, είτε μέσω και επιμόρφωσης και κατάρτισης του έμψυχου μας δυναμικού, ώστε ακριβώς μέσα από τον επαγγελματισμό και την υπεύθυνη, αν θέλετε, παροχή υπηρεσιών, να μπορέσουμε ακριβώς να κάνουμε και στα μάτια των ξένων εκείνη την εκτίμηση και αξία ότι σεβόμαστε το περιβάλλον, αλλά και ταυτόχρονα και πιο συνετή λειτουργική διαχείριση των ξενοδοχειακών μας μονάδων μέσω και των εξοικονομήσεων που πετυχαίνονται τόσο σε ενεργειακούς όσο και υδάτινους πόρους. Αρκετά ξενοδοχεία έχουν υιοθετήσει τα ελάχιστα αειφόρα κριτήρια. Λίγα είναι όμως αυτά που ανοίγουν την πόρτα τους σε όποιον θέλει να δει από κοντά την περιβαλλοντική τους πολιτική. Αυτοί που το κάνουν όμως φαίνεται να ξέρουν ότι πορεύονται προς τη σωστή κατεύθυνση. Αυτό άλλωστε πιστοποιούν και οι κρατήσεις τους. Και εμείς ως ξενοδοχείο, με την εμπειρία μας με τους ξένους, βλέπουμε ότι αρκετοί είναι πιο ευαίσθητοι σε θέματα περιβάλλοντος σε σχέση μαζί μας. Όμως, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε μια ευαισθητοποίηση και από τους Κύπριους πελάτες μας και ιδιαίτερα από τα παιδιά. Εφαρμόζουμε ένα πρόγραμμα εξοικονόμησης ενέργειας, κάνουμε ανακύκλωση. Επίσης, συμμετέχουμε στις δράσεις περιβαλλοντικής συνείδησης μαζί με το προσωπικό μας και με τους πελάτες μας. Κάνουμε κομποστοποίηση στους κήπους μας και γενικά προσπαθούμε να έχουμε όσο πιο δυνατόν περιβαλλοντική συνείδηση. Το ξενοδοχείο ξεκίνησε σιγά σιγά να προσπαθεί να εφαρμόζει κάποια συστήματα εξοικονόμησης ενέργειας, όπως έχουμε αλλάξει το φωτισμό μας σε πιο οικονομικούς φωτισμούς. Χρησιμοποιούμε συστήματα με χρονοδιακόπτη, που και πάλι βοηθά. Και γενικά προσπαθούμε να... Δεν έχει τελειοποιηθεί ακόμη, αλλά είμαστε προς το τέλος. Όσον αφορά τη διαχείριση του νερού, προτρέπουμε τους πελάτες μας να χρησιμοποιούν όσο το δυνατόν περισσότερες φορές τα λινά τους, τα τορικά τους, εξηγώντας τους πώς βοηθούμε και το περιβάλλον με αυτόν τον τρόπο. Ένα κομμάτι του κήπου μας στο βάθος έχουμε δημιουργήσει ένα χώρο μέσα στον οποίο ρίχνουμε τα διάφορα πράσινα απόβλητα από το ξενοδοχείο. Ευελπιστούμε ότι με την κομποστοποίηση μελλοντικά θα μπορούμε να χρησιμοποιούμε χώμα στους κήπους μας. Κάνουμε ανακύκλωση στους ορόφους, στα σκουπίδια που μαζεύουμε από τα δωμάτια διαχωρίζουμε πλαστικό, γυαλί, χαρτί. Επίσης μαζεύουμε τα πόματα των μπουκάλων. Η κουζίνα κάνει διαχωρισμό των αποβλήτων της. Στα θέματα ανακύκλωσης γίνεται μια ενημέρωση, δηλαδή δεν τους δίνουμε κάτι γραπτός, αλλά βλέπουν στον τρόπο που εμείς μαζεύουμε τα σκουπίδια. Το βλέπουν και αρκετοί συμμετέχουν στην προσπάθεια μας. Αυτή. Το προσωπικό στην αρχή ήταν λίγο δύσκολο να το εφαρμόσει, αλλά μετά ακολούθησε και έγινε συνήθεια, έγινε συνείδηση. Εγώ βλέπω πάντα έναν ενθουσιασμό από τους πελάτες όταν διοργανώνουμε μια εκδήλωση σε σχέση με το περιβάλλον
Είτε αυτή είναι καθαρισμός της παραλίας, είτε μια εκδήλωση στον κήπο μας. Οι πελάτες συμμετέχουν με πολύ χαρά σε τούτες τις εκδηλώσεις. Και έτσι βλέπω ότι ναι, υπάρχει ευαισθησία. Το 2010 είχαμε υπογράψει συμφωνία μαζί με τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού και το Travel Foundation συνεργασίας, το μνημόνιο συνεργασίας, το πενταετές μνημόνιο συνεργασίας, που επιχορηγείται κατά 2/3 από τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού και κατά 1/3 από το Travel Foundation. Και αυτή η συνεργασία είχε σαν αποτέλεσμα να κάνουμε διάφορα projects. Και θα τα αναφέρω εντάχει αν θέλεις. Το ένα ήταν οι πράσινες παραλίες, το άλλο ήταν το all inclusive, το άλλο ήταν η χαρτογράφηση των αποβλήτων, το κυπριακό πρόγευμα και τα minimum sustainable criteria ή τα ελάχιστα πρότυπα εφορίας. Είναι πράγματι ένα θέμα που στο Συμβούλιο του ΚΟΤ μας απασχολεί πολύ σοβαρά. Έχουμε όλοι συνειδητοποιήσει την πραγματική αξία της αειφόρου ανάπτυξης. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τη σημασία της τουριστικής βιομηχανίας στην Κύπρο, στη χώρα μας. Φάνηκε και από τα τελευταία γεγονότα ότι είναι μια βιομηχανία και ένας πόρος εισοδήματος ο οποίος δύσκολα θα διαφοροποιηθεί από τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται και ίσως είναι ο λόγος ο οποίος μας προβληματίζει για την αειφόρο ανάπτυξη. Δηλαδή οι δυνατότητες που έχουμε σαν κράτος, σαν κοινωνία, να βασίζουμε αυτές τις δυνατότητες στην ιστορία μας και αειφορία αυτό σημαίνει. Αειφορία είναι να δεις τις ρίζες σου, να δεις ποιες είναι αυτές οι δυνατότητες που εκρατήσαν την κοινωνία και τη χώρα για τόσες χιλιάδες χρόνια και να χτίσεις πάνω τους. Φυσικά είναι ένα πολυδιάστατο θέμα, είναι ένα θέμα το οποίο δυστυχώς δεν μπορεί ο Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού από μόνος του να το φέρει εις πέρας. Είναι με πολλή συνεργασία με άλλους φορείς και αρχές που θα πρέπει να γίνει. Ευελπιστούμε ότι οι μεταρρυθμίσεις που προγραμματίζονται να βοηθήσουν προς αυτήν την πλευρά, δηλαδή ο οργανισμός αυτός που ίσως να είναι και υφυπουργείο να έχει αυτές τις οριζόντιες εξουσίες να μπορεί να τις εφαρμόσει και να χτίσουμε πάνω σε έναν σωστό μέλλον. Αειφορία τι σημαίνει? Σημαίνει απλότητα, σημαίνει αυθεντικότητα, σημαίνει να δείχνουμε τι σημαίνει παράδοση και φιλοξενία στον ξένον επισκέπτη. Οι ξενοδοχειακές μονάδες στην Κύπρο έχουν αντιληφθεί ότι η αειφορία δεν είναι πλέον θέμα επιλογής, αλλά μια πρόκληση στην οποία πρέπει και οφείλουν να ανταποκριθούν. Η μείωση, επαναχρησιμοποίηση και ανακύκλωση των απορριμμάτων τους δεν πρέπει να είναι απλώς η περιβαλλοντική τους βιτρίνα, αλλά η ουσία των υπηρεσιών τους, από την υποδοχή μέχρι και τις κλειστές πόρτες της κουζίνας. Προσπαθούμε να βοηθούμε θετικά προς την κατεύθυνση της αειφόρας διαχείρισης και ανακυκλώνουμε τα πάντα που υπάρχουν μέσα στην κουζίνα. Παραδείγματος χάρη ανακυκλώνουμε το πλαστικό, το γυαλί, το χαρτί και τα πόματα. Επίσης ανακυκλώνουμε ακόμα και τα υλικά που έχουμε στην κουζίνα. Παραδείγματος χάρη τα φθαρτά που υπό κανονικές συνθήκες θα μπορούσαν να πεταχθούν, μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε για οποιαδήποτε μορφή ζωμούς ή να τα στείλουμε για να γίνουν τροφές για τα ζώα. Επίσης είμαστε ενταγμένοι από την αρχή του χρόνου στο πρόγραμμα, στο Κυπριακό Πρόγευμα, το πρόγραμμα του ΚΟΤ, που είναι μια προσπάθεια να αναβαθμίσουμε το πρόγευμα μας και να χρησιμοποιούμε κυπριακά υλικά από κυπρίους παραγωγούς. Αυτό το πρόγραμμα έχει μεγάλη απήχηση στον κόσμο. Ενθουσιάζονται πολύ να βλέπουν τα υλικά μας και τις παραδοσιακές συνταγές μας και μας κάνει και εμάς περήφανος για το ότι μπορούμε να
προβάλλουμε την κυπριακή κουζίνα. Ο αειφόρος τουρισμός δεν αφορά μόνο τις παραθαλάσσιες πόλεις και τα ξενοδοχεία. Ανεξαρτήτως εάν οι μεγάλοι ταξιδιωτικοί πράκτορες αρέσκονται στο να προωθούν την Κύπρο χρησιμοποιώντας κυρίως τον ήλιο και τη θάλασσα, η Κύπρος είναι το νησί των 5 αισθήσεων και των 4 εποχών που μπορείς να επισκεφθείς ολόχρονα. Λόγω της ανάγκης των τουριστών για επαφή με τη φύση, άρχισε να ανθοφορεί και ο αγροτουρισμός. Μάλιστα, ίσως τελικά τα μικρά τουριστικά καταλύματα της υπαίθρου να έχουν το πράσινο κλειδί για τις κλειδωμένες πόρτες όσων ξενοδοχείων δεν έχουν ακόμη εφαρμόσει τα ελάχιστα κριτήρια αειφορίας. Ένα τέτοιο αγροτουριστικό κατάλυμα ανακαλύψαμε στο γραφικό χωριό Βάβλα, ψάχνοντας για βραβευμένα αγροτουριστικά καταλύματα. Το πράσινο κλειδί είναι ένα οικολογικό σήμα ποιότητας για τον τουρισμό, το οποίο απευθύνεται σε τουριστικές μονάδες, δηλαδή ξενοδοχεία, ξενώνες, χώρους κατασκήνωσης, συνεδριακά κέντρα, χώρους αναψυχής και πρόσφατα εστιατόρια. Δημιουργήθηκε από το Ίδρυμα για την Περιβαλλοντική Εκπαίδευση, μια διεθνή μη κυβερνητική οργάνωση με αποστολή την ενίσχυση της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και ευαισθητοποίησης σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάμε να μάθουμε πως αυτή η μικρή πράσινη οικογενειακή επιχείρηση στη Βάβλα αποτελεί πλέον ένα βραβευμένο αειφόρο τουριστικό προορισμό. Σε όλα τα δωμάτια έχουμε ένα σύστημα τροφοδότησης ηλεκτρισμού με τη χρήση του κλειδιού του κάθε διαμερίσματος. Έτσι ο πελάτης βοηθά με τη μείωση της συνολικής κατανάλωσης ενέργειας. Επιπρόσθετα έχουμε αισθητήρες κίνησης για τα φώτα. Για παράδειγμα, στην αυλή, τα φώτα ανάβουν μόνο όταν ανιχνεύσουν κίνηση και μετά σβήνουν. Επίσης, ενθαρρύνουμε τους πελάτες να βοηθούν και με την κατανάλωση νερού εκτός από τη σπατάλη ενέργειας. Έτσι, τους ζητάμε να μας ενημερώσουν για το πότε θέλουν να αλλάξουμε τις πετσέτες και τα σεντόνια στο δωμάτιό τους για να μην πλένουμε κάθε μέρα. Προσέξαμε ότι όταν τους δώσαμε αυτή την επιλογή, πολλοί πελάτες ανταποκρίθηκαν σκεφτόμενοι το περιβάλλον και τη σπατάλη νερού και ηλεκτρικής ενέργειας. Είναι εκπληκτικό πώς η οικονομία επιτυγχάνεται όταν αφήσεις τέτοιου είδους αποφάσεις στην δική τους κρίση. Σε ό,τι αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων μας, προσφέρουμε ανακύκλωση στους επισκέπτες μας. Έχουμε κάδους ανακύκλωσης και κάδους αχρήστων. Τους δίνουμε ενημερωτικά φυλάδια κατά την άφιξή τους και επίσης τους δίνουμε το έντυπο της Green Dot για το πώς χωρίζονται τα ανακυκλώσιμα υλικά. Επειδή όμως δεν υπάρχει δίκτυο συλλογής ανακυκλώσιμων υλικών στο χωριό, το τι κάνουμε από εκεί και πέρα είναι να τα μεταφέρουμε με τα δικά μας αυτοκίνητα στο σπίτι μας στη Λεμεσό, τα προσθέτουμε στην οικιακή μας ανακύκλωση για να καταλήξουν εκεί που πρέπει. Οτιδήποτε μπορούσαμε να μεταποιήσουμε, να χρησιμοποιήσουμε ως διακόσμηση, το κρατήσαμε. Επιδιορθώσαμε κάποια πράγματα και αυτά που δεν μπορούσαν να επιδιορθωθούν, τα μετατρέψαμε σε κάτι άλλο. Για παράδειγμα, είχαμε κάποιες πόρτες που φθάρηκαν, είτε λόγω ηλικίας, είτε κατά τη διάρκεια της ανακαίνησης. Έτσι, χρησιμοποιήσαμε αυτές τις παλιές πόρτες σε διάφορες καινούργιες κατασκευές. Το τραπέζι της αυλής και τα παγκάκια μας είναι φτιαγμένα από μία παλιά πόρτα, ενώ μία άλλη χρησιμοποιήθηκε σαν κεφαλαριά για ένα από τα κρεβάτια. Έτσι, προσπαθήσαμε να δώσουμε ξανά ζωή σε κάποια πράγματα ή να επαναχρησιμοποιήσουμε υλικά που είχαμε. Θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να διατηρήσουμε την ιστορία που κουβαλούν μέσα στο χώρο. Ανακάλυψα ότι ορισμένοι επισκέπτες, ειδικά τον τελευταίο χρόνο, ανακάλυψαν τον χώρο μας ψάχνοντας στο διαδίκτυο για καταλύματα με περιβαλλοντική συνείδηση. Άλλοι πάλι, ερχόμενοι εδώ και βλέποντας τι κάνουμε, σχολιάζουν ότι τους αρέσει που κάνουμε ανακύκλωση και γενικά που εφαρμόζουμε περιβαλλοντική πολιτική. Πιστεύω πως υπάρχει μια περιβαλλοντική αφύπνιση. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι σκέφτονται το περιβάλλον, το ψάχνουν,
ενδιαφέρονται για την αειφορία και πλέον την ζητούν. Οι τουριστικοί προορισμοί της Μεσογείου συγκαταλέγονται ανάμεσα στους πρώτους προορισμούς επιλογής παγκοσμίως. Η Κύπρος δεν αποτελεί εξαίρεση. Τα έσοδα από τον τουρισμό είναι η κύρια πηγή εσόδων της κυπριακής οικονομίας, ενώ η τουριστική βιομηχανία συντηρεί και δημιουργεί χιλιάδες θέσεις εργασίας. Πολλές φορές όμως, στην προσπάθεια μας να αναβαθμίσουμε το τουριστικό μας προϊόν, υποβαθμίζουμε το θαλάσσιο και χερσαίο περιβάλλον. Ο τουρίστας από τη Γερμανία, αν θέλετε, ή από τις σκανδιναβικές χώρες, είναι πιο ευαισθητοποιημένος σε θέματα αειφορίας από ότι ένας άλλος τουρίστας. Και αν ένα ξενοδοχείο έχει πρακτικές αειφορίας και ένα άλλο ξενοδοχείο δεν έχει πρακτικές αειφορίας, είναι αποδεδειγμένο ότι θα προτιμήσει το ξενοδοχείο που έχει πρακτικές αειφορίας. Ίσως πρέπει να δώσουμε και παραπάνω έμφαση, αν θέλετε, στην εκπαίδευση. Διότι πρέπει να αλλάξουμε και τη συμπεριφορά. Πώς συμπεριφέρεται όχι μόνο και οι ξενοδόχοι, ας πούμε, οι υπαλλήλοι της ξενοδοχειακής βιομηχανίας, οι διευθυντές της ξενοδοχειακής βιομηχανίας, οι σεφ της ξενοδοχειακής βιομηχανίας κ.ο.κ. Αλλά πώς συμπεριφέρεται και ο Κύπριος, ο τουρίστας, όταν πηγαίνει στα τουριστικά καταλήμματα. Πρέπει να βρω ένα μικρό παράδειγμα ότι, ας πούμε, ένας τουρίστας στο Μαρόκο, ας πούμε, μπορεί να καταναλώνει 500 λίτρα νερό την ημέρα. Στο Μαρόκο, ένας Μαροκινός μπορεί να καταναλώνει μόνο 50 λίτρα την ημέρα. Πρέπει αυτή η διαφορά να σμικρινθεί. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι επειδή είσαι τουρίστας πρέπει να καταναλώνεις αυθαίρετα όσο νερό θέλεις, ας πούμε. Πρέπει να υπάρχει, ειδικά σε χώρες όπως είναι η Κύπρος, που υπάρχουν περιορισμοί και δεν υπάρχει νερό αρκετό. Πρέπει να ενθαρρύνουμε και τους τουρίστες και τους Κύπριους και τους ξένους να καταναλώνουν λιγότερη ενέργεια, λιγότερο νερό και επίσης να παράγουν λιγότερα απορρίμματα. Άρα η εκπαίδευση είναι ένας τομέας που πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση και ίσως πρέπει να ξεκινά και από τις μικρές ηλικίες και να πηγαίνει, να θέλετε, και στις τεχνικές σχολές. Δηλαδή εκεί πέρα που σπουδάζει ένας να γίνει μάγειρας, να γίνει σερβιτόρος και το καθεξής, να συμπεριληφθεί το θέμα, το μάθημα, αν θέλετε, της αειφορίας. Πρέπει να αντιληφθείτε ότι ο τουριστικός πράκτορας τον ενδιαφέρει το προϊόν να έχει μέλλον. Και για να έχει μέλλον το προϊόν πρέπει να είναι αηφόρο, sustainable. Άρα δεν υπάρχει πλάνο Β. Το πλάνο είναι ότι πρέπει να γίνουμε όσο γίνεται πιο αηφόροι. Ειδικά όταν αυτό φαίνεται όχι απλώς να ζητούν, αλλά να απαιτούν ντόπιοι και ξένοι ταξιδιώτες που θεωρούν τη φύση το σπίτι τους. Καλή συνέχεια, γεια χαρά!